Αντάξει, υποκριτέ των υψηλών δραμάτων, ήσαν εμούσε, ο Ερμής και ο σοφός Απόλλων, ο προσφυλής Διόνυσος, η Αθηνά και η Ήβη. Και πληρούν το τουρανί με ποίηση μυθόνι. Αντίχουν οι μονόλογοι, εύγλωγοι και πενθούντες. Και οι χωροί ακένωτοι πηγαίνει σαν μονής. Και ευφύης διάλογοι με τα σβραχία σου φράσεις. Η φύση όλη, ευλαβείς εσύνα. Μην ταράξει τη θεσπεσία νεορτή, θόρυβος τρικυμίας. Ακίνητη και ευλαβείς. Αήρ και γη και πόντος εφρούρουν των μεγάλων των θεών την ηρεμία. Και κάποτε της ήρχε το ηχό από τα άνω, ο λίγων στίχων έπνεε άειλος ανθοδέσμα. Με έβγε. Έβγε τον Θεόν, τρίμετρη με μειγμένη. Κι έλεγε ο Αΐρ τη γη, κι γραία γη το πόντο.
Αγκαία. Τραγωδία. Η αρχαία τραγωδία. Η αρχαία τραγωδία. Είναι η αιρά και βρία. Ως του σύμπαντος καρδία. Είναι γεννησένης δήμος. Μία πόλη Ελληνής. Αλλά ευθύς εκείνη έπτει και στις εν ουρανείς τη σκηνή. Εφάτ, εφάτε αν τα την έρχαν όνεμ. Αν με κουί, κόσεις του κουία του μητσιλίσου. Απέχομαι! Απέχομαι! Μικράτη με! Της αηδίας και ανίας είμαι θύμα. Πλην μείνω λίγον, χάρη του Μενάνδρου. Κρίμα τόσο να στερηθείς. Υβρίζεις, άτιμε. Μένανδρος είναι τα αυτά τα λογίδια. Άξε στη στή και πεδαριώδε θρήμα. Άχες να χαιρετώ του θεάτρου παραθρήμα και... Λυτρωθείς να στρέψω εις τα ίδια. Τι δρόμι σου, αε, σε έφυρε εντελώς. Αντί να κατακρίνεις, επενείς δηλώς και με θυμείς τον βάρβα. Πώς λέγεται, Καβρέντιος, Τερέντιος, ως της απλός δια Λατίνων, ατελάνας ον καλός, την δόξα του Μενάνδρου μας ωραίγεται. Πόλης ακριβά, κριθάριον σαπρών. Αυτή η Ρώμη είναι το βασίλειον της καλοπληρωμής. Κι έφτασα Απρίλιον, φεύγω Απρίλιον. Δεν έχασα καιρόν. Κάπως το πέλαγος με φαίνεται οχληρών. Μεγάλα νέφη σκέπουσιν τον ήλιον. Πλην τι, πας βράχος διεμέκο χίλιον. Πας πόντος όμοιος προς ομαλών αγρών. Πνεύματα δεν φοβούμε αέρος πλάγια, γελώ με τρικυμίας και ναυάγια. Η Αλεξάνδρεια η Ευριάγια σόν θα με δεχθεί. Ε, φίλοι, πρόσοχοι, μακράς του πίθου, τι θα φέρεις από εκεί. Μετά τον πλούν διψασάμιον η ψυχή. Εντός του ποτηρίου μου εύρον τη δυσυχία. Ζωή και ελπίδα εν αυτό και πόφουσε ο κλείο. Δότε να πλείω. Μακράν εδώ το συμφορόν. Εκ ναυαγίου και να ασφάλιε βρισκόμενος εντός λιμένος πλοίο. Πώς να πείω. Ω, η γης του ίνου μου ζέσης, απομακρύνεις πάσαν ψυχράν επιρροή. Φόνου, η κατεσκήνης, η μίσους η διαβολών δε με εγγύσει κρύον. Δώσ' τα πείω. Την αγκαρήν αληθείαν, γυμνή δε βλέπω πλέον, άλλη να πει.
κι αν είναι δηλητήριο. Κι αν έβρον την πικρίαν της τελευτής εντός αυτού, έβρον πλην ευτυχία, τέρψη, χαράν και έπαρσιν εν το δηλητηρίο. Τότε να πείω! Κι αν είναι δηλητηρίον, κι αν έβρω την πικρίαν, της τελευτής εντός αυτού, έβρω πλην ευτυχίαν, τέρψη χαράν και έπαρσιν εν το δηλητηρίο. Δότε να πείω. Δεν με απατά. Είναι η αληθής η θέα. Δεν είναι άλλη ως εμέ επί της γης ωραία. Οι οφθαλμοί μου στήλμοντας αδάμαντας ομοιάζουν. Του κοραλίου τη χρειάν τα χείλη μου πλησιάζουν. Δύο σειρέ μαργαριτών το στόμα μου στολίζουν. Το σώμα μου είναι εύχαρη, το πόδι μου θυμίζουν. Χείρες, λαιμός, κατάλευτη. Κόμη, μεταξωτή. Πλην φεύ, τι ωφελεί. Εντός αυτού του μισητού κλεισμένη χαρεμίου, ποιος το κάλος μου ωρά επί της υφηλίου. Μόνον αντίζηλοι εχθρέ φαρμακευμένο βλέμμα με ρίπτουν, οι απέσιοι ευνούχοι. Και το αίμα παγώνει στα σφλέβας μου, τέρχεται κοντά μου ο απεχθής μου σύζυγος. Προφήτα, δεσποτά μου, σύγνωθη την καρδία μου, αλγούσαν εκφωνή. Ασήμην χριστιανή! Αν εγενόμην χριστιανή, θα ήμην ελευθέρα, εις πάντες να δεικνύομαι. Και νύκτο και ημέρα. Και άνδρες με τα θαυμασμού, γυναίκες με τα φθόνου, θα ομολόγουν βλέποντες στο κάλος μου εξ συμφώνου, ότι η φύση ως εμέ, άλλη δεν θα παράξει. Ο Σάκης αδιέβαινα ένα ανοιχτή αμάξι, θα επληρούντο τη Σταμπούλ με πλήθος εωδή. Ή να καθείς με ειδή. Άστεως των κορυφαίων λατρεύει.
την καλή μου ευχή μου φιλικό σαφό. Και οδήγη με εις αυτόν τη εσύ. Ότι αυτόν μια ημέρα εν της θνητής είδον η οφθαλμίδα. Αυτόν, τον λύκειον αγωνιζόμενο και πέραν πάντων το άρμαν του να τρέχει με αρρώ ζεύσμι εφάνει, με διώσε την καλή μου. Έκτοτε δε, με κυρίευσεν σφοδρός έρος, λιποθυμούντος έρωτος γλυκίδης και επιθυμίε με κυρίευσεν. Είναι φιλτάτη. Λίγο σε διαπερά. Πόθεν η ταραχή αυτή η ευνηδία. Η χείρ σου διαλύεται. Κούρασες και ανία η απλώς. Λύκειε, τι σογέρα λίγο. Δεν δύναμε να ανακαλέσω την μορφή του. Αλλά η κρύπτε σου. Πως η ψυχή σου να εφοβεί τον αντικρίσει στην οξία νορασίν του. Ω γίνε μου, φιλτάτη, την αστριαμβεύσω δια σου ποθώ, εν μέσω της Κορινθού μέγα απορούσεις. Θα αποστομώσω τους εχθρούς μου, θα εφρανθώ, ακούων της φωνής των φίλων επενούσεις, ενώ το άρμα μας εν μέσω των ευχών, το άρμα των γαμήλιων των ευχών, ταχύ θα τρέχει, επιφανών τροχών. Όλοι και. Σέκετε, παρετήσω αυτή τη ιδέα σου. Δέσπους κλαίω ποταμών λύπης. Ποιου συγγένεις και ποιου θέλεις που σκάλεσαι. Ολίγη, εγώ δεν έχω φίλους και εν Κορίνθο ζω σχεδόν άγνωστος. Των γονέων μου εικόνη σκείται εντός λαρνάκων αφανών και εις των ουδών του δώματός των του ιστάτου λησμονίτεν αν αυτή τη μία μα. Η γενεά των όλοι απέθανε και εγώ γιατί ζώσα παραμελώ αυτούς. Υποπαθώ να κράτω κυβερνωμένη και τη γλώσσα καθώσα. Ολίγη, προσκάλεσε όσους φίλους θέλεις. Αλλά αν σημαίνει και του ερωτός μου, αν το ποθητόν βλέμμα σου μ' αγαπά, μη στην τελετή φέρεις στον Απολλώνιο τον σοφιστή. Κρύψε με, Λύκειε! Κρύψε με από αυτόν! Ήλτατε, Λύκειε. Κανόν τε θεσπισμένος. Δεν είναι να επιβάλλεται άκλητος ξένος και με τη φωτική του να χαλνά μορφή. Συντρόφο νέων νεαρών, στην αναστροφή, αλλά πητήτω και συγχώρη επομένως. Συμβεί αφιλτάτη. Πρόσβλεψόν με! Κορινθοί! Είδετε τον Αθλίον! Είδετε! Η γλυκία μου νύμφη μαραίνεται υπό την κατηραμένη του δύναμη! Ανόητε! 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 Δε σε λύτρος από κάθε συμφοράν! Για να σύλλω τώρα, ο Θεός Βοράν! Όφης! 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 Thank you.
αγαπούσα είναι προπολώνετον. Στην ιδίαν γην δεν ζούσα μετά των λοιπών θνητών. Λυρικήν την φαντασίαν ήχων και αν απατηλήν, με χορήγην ευτυχίαν όμως ζώσαν και θερμή. Σ' ότι έβλεπε το μάτι, πλούσια ανέβηδεν θωριά. Της αγάπης μου παλάτι μη εφαίνεται η φωλιά. Και το τσίτινο φουστάνι εφορούσε, το φθηνό, σα σωμνείο, μη εφάνειν καταρχάς μεταξωτό. Της εστόλιζαν τα χέρια δυο βραχιόνια, φτωχικά. Διεμένα ζωβαέρια ήσανε, αρχοντικά. Στο κεφάλι μαζεμένα άνθιε φόριε από το βουνό. Ποια ανθοδέσμη διεμέναν είχε τέτοιον στολισμό. Ο μαλούς τους περιπάτους πάντα ευρίσκαμε μαζί. Και ή δεν είχεν τότε βάτους ή τα σέκρυπτεν η γη. Δεν με πειθυνήν το πνεύμα των ρητόρων και σοφών. Όσον εν εκείνης νεύμα κατ' εκείνον τον καιρό. Όταν φίλοι μου αγαπούσα είναι προπολώνετο. Στην ιδίαν γην δεν ζούσα μετά των λοιπών θνητών. Τι καλόν, τι όφελος θέλησε η τύχη και τη αδυναμία μου επλάστην ποιητής. Μάται είναι οι λόγοι μου, της λύρας μου ήχη, αυτή η μουσικότερη δεν είναι αληθής. Εάν θελήσω έβγαινες αισθήμα να υμνήσω, όνειρα είναι αισθάνομαι. Ευρίσκω γεννήσω και μία κάνθον πάντα όπους μου πιστεί. Γίνε σφαίρα σκοτεινή, ψυχράτε κερονία, πλάσματα μου πλανερά. Κόσμος τον οποίον οράσες τη μαλλιτή σου. Της λύρας σε χορδέ μόνο γνωρίζουν αληθές και εις αυτόν τον βίο η ασφαλής μας οδηγεί μόνο η συναυτέ. Του Θείου είσαι λειτουργός. Συ έδωκεν των κλήρων του κάλους και του έρος. Με λύρητος αβύρεη από τα χείλη σου και της αυρίων μύρων είσαι. Χρυσή υπόσχεση σου και άνωθεν φωνή. Εάν η γη καλύπτεται με σκοτώνει φοβήσαι, μη ότι είναι έρευος νόμιζε διαρκέ. Φίλε πλησίον είδωνον αυτών κοιλάδων είσαι, ταρικευάδισον ειδού το λυκαβιές όμιχλη μόνο ελαφρά το βλέμμα σου τρομάζει υπό τον πέπλο ευμένης η φύσης διά σε ρόδων και ήων και βγαίνων να αρχίσουν ετοιμάζει στεφάνους των ασμάτων σου ευώδης αμοιβέ.
Θεόκριτε, τώρα 2 χρόνια πέρασαν που γράφω και ένα ειδήλιο έκανα μονάχα. Το μόνο ναύτιον μου έργο είναι. Αλίμονο. Είναι υψηλή, το βλέπω. Πολύ υψηλή της ποιής έως η σκάλα. Και από το σκαλί το πρώτο, εδώ που είμαι, ποτέ δεν θα ανέβω δυστυχισμένος. Αυτά τα λόγια ευμένη, ανάρμοστα και βλασφημίες είναι. Κι αν είσαι στο σκαλί το πρώτο, πρέπει να είσαι υπερήφανος και ευτυχισμένος. Εδώ που έφτασες, λίγο δεν είναι, τόσο που έκαμες. Μεγάλη δόξα. Γι' αυτό ακόμη το σκαλί, το πρώτο, πολύ από τον κοινό. Εις το σκαλί για να πατήσεις, πρέπει με το δικαίωμά σου να είσαι πολίτης εις των ιδεών την πόλη. Και δύσκολο στην πόλη να εκείνη είναι και σπάνιο να σε φωτογραφίσω. Στην αγορά της πίσης της νομοθέτας που δεν γελά κανένα στην κοδιά. Εδώ που έφτασες, λίγο δεν είναι, τόσο που έκαμες, μεγάλη δόξα. Είχε υπερηφάνεια. Γι' αυτό σηκώθηκε και έφυγε με ένα άτυχο καράβι. Με το σκοπό να βρει δουλειά. Μια τέχνη να αποκτήσει. Να γίνει ναύτης ήθελε και πλοίαρχος μια μέρα. Και έπειτα να στεφανωθεί. Μίσυχη την καρδιά του. Αχ, μια χρονιά δε σώθηκε. Και πέφτει ο πατέρας και σπάνει το ποδάρι του και το δεξί του χέρι. Αρρώστησε η μάνα μου. Ό,τι μας είχε μείνει, λίγο μπακύρι παλαιό, ασημικό λίγο, κάτι μικρά διαμαντικά που φύλαγε η μητέρα, πουλήθηκαν γιατί. Έγινε η συμφορά μας η ομιλία του χωριού. Εις τα μεγάλα σπίτια την είδηση της έδωκαν και από το αρχοντικό του συχνά ο Σταύρος ήρχονταν σαν φίλος και προστάτης στο σπίτι μας και με έβλεπε μ' αγάπη μες στα μάτια. Δεν δούλευε ο πατέρας μου. Η μάνα δεν κεντούσε. Μέρα και νύχτα δούλευα και έχινα το φως μου. Κι ωστόσο δεν κατόρθωνα να βγάλω το ψωμί του. Ο Σταύρος ήταν πλούσιος και με καρδιά μεγάλη. Απλά, χωρίς καθήματα, χωρίς κομοφανία. Και μυστικά τους έδιδε τα μέσα και τους ζούσε. Και η ψυχή μου χαίρονταν για τους φτωχούς γονείς μου. Και η ψυχή μου έγινε για τη φτωχή μου. Πολύ καιρό δεν άργησε μια άτυχη ημέρα που μες στον κάμπο στάθηκε κοντά μου και με πήρε το χέρι και με κοίταζε. Έτρεμα σαν το φίλο γιατί ήξερα τι ήθελε και δεν τον αγαπούσα. Εδίσταζαν στα χείλη του τα λόγια, ώσπου μ' είπε... Φρόσου, για το χατήρι τους, δεν στέργεις να με πάρεις. Όχι, με φώναζε η καρδιά, ζητώντας τον Αντώνη. Αλλά βαριά σηκώθηκε βοριάς αδριεμένος και έλεγαν το καράβι του πως χάθηκε στα ξένα. Αχ, πως ευγήκε το σκληρό φαρμακευμένο ψέμα. Αχ, πως να ζω η δύστυχη, να κλαίω νύχτα μέρα. Με έλεγε ο πατέρας μου πολλά για να με πείσει
Αλλά η καλή μητέρα μου δεν με έλεγε μια λέξη. Μόνο στα μάτια με έβλεπε. Και η λύπη και η φτώχεια έτρεχαν από πάνω της. Έχασα κάθε θάρρος. Δεν βάσταξα. Τον έδωκα το χέρι μου. Θα μένει βαθιά μέσα στη θάλασσα ήταν η καρδιά μου. Όλες οι κόρες του χωριού την τύχη μου φορούσαν. Που έπαιρνε άντρα πλούσιο και άρχοντα μεγάλο. Εγώ, μια κόρη χωρική. Εγώ φτωχιά μια κόρη. Δεν είδε μεγαλύτερο γάμο από τον δικό μας ποτέ του το χωριό. Μικρή μεγάλη μαζοφίτα για να ειδούν του άρχοντα την τυχερή. Με πασχαλιές στον δρόμο μας εράναν και με ρόδι. Παντού χωρί και μουσικές, τραγούδια και τραπέζια. Για μένα, νύχτα ήταν. Μαύρα φορούσαν όλα. 4 μήνες πέρασαν μονάχα από τον πύρα. Και μια βραδιά που έρημη στην πόρτα του σπιτιού μου στέκουμε. Βλέπω τη σκιά εμπρός μου του Αντώνη. Με φάνηκε σαν όνειρο. Δεν πίστευα στο φως μου, ως που μ' είπε... Αγάπη μου, γιατί είσαι λυπημένη. Τα βάσανα μας στέλεψαν. Ήλθα για να σε πάρω. Πικρά, πικρά τον δέχτηκα. Και του τα είπα όλα. Και έσφιξα τα χέρια του σαν πριν μες στα δικά μου. Και τον εφίλησα σαν πριν. Και έκλαψα στο λαιμό του. Είπα πως δεν αγάπησα άλλον από εκείνον. Τον είπα πως με γέλασα. Πως μες στην τρικυμία επίστεψα που πνίχθηκε. Πως μόνο για χατήρι της μάνας, του πατέρα μου παντρεύτηκα. Μαζί του πως προτιμούσα βάσανα. Φτώχεια και καταφρόνια πως απλούτεχη γη που να τα φέρνει άλλος. Τον είπα πως τον αγαπώ σαν πρώτα. Μόνο τώρα ο έρος μου είναι φωτιά άσβεστη που με καίει. Τώρα που ξέρω πως ποτέ, ποτέ, ποτέ δικός μου δεν θέλει να γίνει και εγώ δική του. Και τον είπα απ' την παλιά αγάπη του ανέμεινε ο λίγη. Να ορκιστεί να μην με βγει ποτέ πια στη ζωή του. Και άλλα, άλλα έλεγα, άλλα που δεν θυμούμαι. Εκεί το κεφάλι μου, με έφερε ο νους μου. Τώρα πια όλα τέλεψα, thank you.
Είπες, θα πάγω σ' άλλη γη, θα πάγω σ' άλλη θάλασσα, μια πόλη άλλη θα βρεθεί, καλύτερη απ' αυτή. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις, δεν θα βρεις άλλες θάλασσες, η πόλη θα σ' ακολουθεί. Κάθε προσπάθειά μου, μια καταδίκη είναι γραφτή, κι είναι η καρδιά μου, σαν νεκρός σταμένη. Στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς και μέσα στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Ο νους μου ως πότε μες των μαρασμών αυτών θα μένει. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις, για τα λού μη ελπίζεις. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερήπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Υψηλά τριγύρω μου έχτισαν τύχη και κάθομαι και απελπίζομαι τώρα εδώ. Άλλο δεν σκέπτομαι. Το νου μου τρώγει αυτή η τύχη, διότι πράγματα πολλά έξω να κάμω ήχον. Α, όταν έχτιζαν τα τύχη, πώς να μην προσέξω. Ποτέ κρότων κτιστών ή ήχων. Ανεπαισθήτως μ' έκλεισαν από τον κόσμον έξω. Σε δειλείο η γη της Τρίας σε ένα πεπισμό πικρό και δέει τον Μεγανέκτορα, τον Πριαμίδη κλαίει.
Κρίνος βοερός, παρήσυχη. Ψυχή δεμένη εν τη Τριανή πεθούσε. Του Έκτορος τη μνήμη να με δώσε. Αλλήνε μάταιος, ανοφελής πολλής. Κρίνος εμπόλυτα λεγορημένη. Ειδισμένης, οφεύει η μαρμένη. Προσπάθειες μας το συμφοριασμένον. Οι προσπάθειες μας σαν τον τρόν. Οι προσπάθειες μας το συμφοριασμένον. Οι προσπάθειες μας σαν τον τρόν. Οι προσπάθειες μας το συμφοριασμένον. Οι προσπάθειες μας σαν τον τρόν. Προσπάθειες μας το συμφοριασμένο. Κομμάτι κατορθώνουμε, κομμάτι παίρνουμε απάνω μας και αρχίζουμε να έχουμε θάρρος και καλές ελπίδες. Μα πάντα κάτι βγαίνει και μας σταματά. Ο Αχιλλές στην Τάφρονε μπροστά μας βγαίνει και με φωνές μεγάλες μας τρομάζει. Χαρούμε πως με απόφαση και τόλμη θα αλλάξουμε τη στίχη στην καταφορά και έξω στεκόμεθα να αγωνιστούμε. Καλό κάνει μεγάλη κρίση έλθει, η τόλμη και η απόφαση μας χάνονται. Ταράτε την ψυχή μας, παραλύει. Κι ολόγυρα από τα τείχη τρέχουμε, ζητώντας να γλιτώσουμε με τη φυγή. Όμως οι πτώσεις μας είναι βεβαία. Πάνω στα τείχη άρχισε ήδη ο θρήνος. Των ημερών μας αναμνήσεις κλαίνουν και αισθήματα. Πικρά για μας ο Πρίαμος και η Εκάβη κλαίνει. Αφανιστήκαμε εκεί στη Σαλαμίνα. Αφανιστήκαμε
εκεί στη Σαλαμίνα. Αφανιστήκαμε εκεί στη Σαλαμίνα. Ωα! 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 Να λέμε! Αφανιστήκαμε εκεί στη Σαλαμίνα. Δικά μας είναι τα εκβάτανα, τα Σούσα, η Περσέπολης, οι πιο ωραίοι τόποι. Τι εγυρεύαμεν εκεί στη Σαλαμίνα, στόλους να κουβανούμε και να ναυμαχούμε. Τώρα θα πάμε πίσω στα εκβάτανά μας. Θα πάμε στην Περσέπολη μας και στα Σούσα. Θα πάμε, λύσα πρώτα δε θα τα χαρούμε. Ότο το τι! Ότο το τι, η ναυμαχία αυτή, γιατί να γένεται και να μήκεται. Ότο το τι, ότο το τι. Γιατί να πρέπει να σηκωνόμεθα, να παρετούμεν όλα και εκεί να πιένουμε, να ναυμαχούμεν αθλίως. Έτσι γιατί να είναι. Μόλις κανείς έχει τα περιόνυμα εκβάτανα, τα Σούσα, την Περσέπολη, ευθύς αθροίζει στόλο και πιένει προς τους Έλληνας να ναυμαχίσει. Α, ναι, βεβαίως. Άλλο λόγο να μην λέμε. Ότο το τι. Ότο το τι. Ότο το τι. Α, ναι, το όντι. Τι μαρασμένης κι άραγουμε. Ωα! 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 Κάμπους βλέπω, ακόμα ορίζω, με το σιτάρι, με τα ζώα, τα καρποφόρα δέντρα. Και πιο μακριά το σπίτι μου το πατρικό, γεμάτο ρούχα και έπιπλα πολύτιμα και ασημικό. Θα μου τα πάρουν! Ιησού Χριστέ! Θα μου τα πάρουν τώρα! Άραγε να με λυπηθεί ο καντακουζινός αν πάω στα πόδια του να πέσω. Λένε πως είναι ποιικής, λίαν ποιικής. Άλλοι περί αυτών, αλλά ο στρατός. Ή στην κυρία Ειρήνη να προσπέσω, να κλαφθώ. Κουτός στο κόμμα να μπλεχθώ της Άννας που να μην έσωνε να τη στεφανωθεί ο Κυρατρόνικος ποτέ. Είδαμε προκοπή από το φερσιμό της. Είδαμε ανθρωπιά. Μα ως και οι Φράγκοι δεν την εκτιμούνε πια. Γελία τα σχέδιά της. Μωρά η ετοιμασία της όλη. Ενώ φοβέριζαν τον κόσμο από την πόλη. Τους ρίμαξε ο Καντακουζίνος. Τους ρίμαξε ο Κυριάννης. Είχα σκοπό να πάω με την Κυριάννη το μέρος και θα το έκανα και θα ήμουν τώρα ευτυχισμένος, μεγάλος άρχοντας πάντα και στεριωμένος. Αν ο δεσπότης δεν με έπιθε την τελευταία στιγμή με την ιερατική του επιβολή, με τις από άκρου εις άκρον εσφαλμένες του πληροφορίες και με τις υποσχέσεις του και τις βλακίες. Thank you.
άξιος και κρατεός. Μεγάλον ο Κύριος. Με έστειλε σε σέ το μάτι να ρωτήσω πόσα θα αποκτήσει ακόμη στο μέλλον αγαθά, πόσες δυνάμεις άλλες. Με έστειλε και μετά προς την συνόπιν την πορεία του ξακολούθησε. Ικανοποιητικός, δεν μπόρεσα να διευκρινίσω. Κατάλληλη δεν είναι η μέρα σήμερα. Κάτι σκιώδη πράγματα είδα. Δεν κατάλαβα καλά. Μα να αρκεστεί φρόνο με τόσα που έχει ο βασιλεύς. Τα περισσότερα εις κινδύνους θα τον φέρουν. Θυμήσου να τον πεις αυτό, αξιωματικέ. Με τόσα που έχει προς Θεού να αρκείται. Η τύχη ξαφνικές έχει μεταβολές. Να πει στο βασιλέα Μηθριδάτη, λίαν σπανίος βρίσκεται ο εταίρος του προγόνου του ευγενής, που εγκαίρος με τη λόχη γράφει στο χώμα επάνω το σωτήριον. Φεύγε, Μηθριδάτα. Το πώς την βασιλεία των Περσών παρέλαβεν ο Δαρίος εις Τάσπου. Από αυτόν κατάγεται ο ένδοξός μας βασιλεύς, ο Μηθριδάτης Διόνυσος Κευπάτων. Αλλά εδώ χρειάζεται φιλοσοφία. Πρέπει να αναλύσω τα αισθήματα που θα έχει ο Δαρίος. Ίσως υπεροψία και μέθη. Όχι όμως. Μάλλον σαν κατανόηση της ματαιότητος των μεγαλείων. Άρχισε ο πόλεμος με τους Ρωμαίους. Το πλήστον του στρατού μας πέρασε τα σύνορα. Συμφορά. Πού τώρα ο ενδοξός μας βασιλεύς, ο Μηθριδάτης Διόνυσος Κευπάτων, με ελληνικά ποιήματα να ασχοληθεί. Μέσα σε πόλεμο, φαντάσου, ελληνικά ποιήματα. Τι ατυχία, τι ατυχία. Εκεί που το είχα θετικό με το δαρείο μου να αναδειχθώ και τους επικριτάς μου τους φθονερούς, ελιωτικά να αποστομώσω. Τι αναβολή, τι αναβολή στα σχέδιά μου. Νάταν, μόνο η αναβολή. Πάλι καλά. Αλλά να δούμε αν έχουμε και ασφάλεια στην Αμισό. Δεν είναι πολιτεία εκτάκτους ο χειρί. Είναι φρικτότατοι οι εχθροί Ρωμαίοι. Μπορούμε να τα βγάλουμε με αυτούς οι Καπαδόκες. Γίνεται ποτέ. Είναι να μετρηθούμε τώρα με τις λεγιώνες. Θεοί μεγάλοι, της Ασίας προστάτε, βοηθήστε μας. Κι όμως, πιθανότερο είναι, βέβαια, υπεροψία και μέθη. Η
Υπεροψίαν και μέθην θα είχε ο Δαρίος. Ναι, ναι. Οι ελαφροί ας με λέγουν ελαφρών. Εις τα σοβαρά πράγματα ήμουν πάντοτε επιμελέστατος. Και θα επιμείνω ότι κανείς καλύτερά μου δεν γνωρίζει πατέρας ή γραφάς ή τους κανόνας των συνόδων. Εις κάθε αμφιβολία το βοτανιά της, εις κάθε δυσκολία εις τα εκκλησιαστικά, εμένα συμβουλεύοντα. Εμένα πρώτον. Αλλά εξόριστος εδώ, να όψετε κακεντρεχήσει ειρήνη ειδού και να και... Δεινώσαν ιών. Ουδολός άτοπον είναι να διασκεδάζω εξάστιχα και οχτάστιχα ποιών. Να διασκεδάζω με μυθολογήματα Ερμού και Απόλλωνος και Διονύσου ή ηρώων της Θεσσαλίας και της Πελοποννήσου. Και να συνθέτω ιάμβους ορθοτάτους, όπως θα με επιτρέψετε να πω, οι λόγοι της Κωνσταντινουπόλεως δεν ξέρουν να συνθέσουν. Αυτή η ορθότης, πιθανόν, είναι η αιτία της μομφής. Συθάσπη! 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 Χάραξη φρόντισε τεχνικά εκφρασής σωρή και μεγαλοπρεπής. Το διάβημα καλύτερα μάλλον στενό. Εκείνα τα χαρτιά των μπάρφων δεν με αρέσουν. Η επιγραφή σύνδεση. Ελληνικά. Όχι υπερβολική. Όχι πομπόδης. Μην τα παρεξηγήσει ο Ανθίπατος. Ολοσκαλίζει και μηνά στη Ρώμη. Αλλά όμως βέβαια. Τιμητική. Κάτι. Πολύ εκλεκτό από το άλλο μέρος. Κανένας δισκοβόλος, έφηβος, ωραίος. Προπάντων, σε συστήνω να κοιτάξεις. Συθάσπη. Προς Θεού, να μίλεις μόνο. Μετά το βασιλεύς και το σωτήρ να χαραχθεί με γράμματα κόμψα. Φιλέλλην. Και τώρα μη με αρχίζεις εφιολογίες τα που οι Έλληνες και που τα ελληνικά πίσω από το Ζάγρο εδώ, από τα Φράτα πέρα. Τόσοι και τόσοι βαρβαρότεροι μας άλλοι αφού το γράφουν, θα το γράψουμε κι εμείς. Και τέλος, μην ξεχνάς που ενίοτε μας έρχονται από τη Συρία σοφιστέ και στιχοπλόκοι και άλλοι ματαιόσπουδοι. Ώστε ανελλήνιστοι δεν είμαι θαθαρό. Τα ξέρω. Ναι, τα νέα βήματά του. Ενθουσιάστηκε η Πυρητός με αυτά. Μια άλλη μέρα θα τα μελετήσω. Σήμερα δεν μπορώ γιατί είμαι κάπως ταραγμένος. Από το Λιβάνιο και ο Ελληνομαθής είναι βεβαίως. Όμως καλύτερος από το Μελέαγκο. Δεν πιστεύω.
Α, Λέβη, τι λιβάνιος και τι βιβλία και τι μικρότητες. Μέβη, ήμουν χθες η τύχη των Θεές, κάτω από τους Σιμεών του στήλου. Χώθηκα ανάμεσα στους χριστιανούς, που σιωπηλοί προσεύχονταν και λάτρευαν και προσκυνούσαν. Πλην μειώντας χριστιανούς, την ψυχική γαλήνη τον δεν είχα. Και έτρεμα ολόκληρος, και υπόφερνα, και έφερνα, και ταράτου, και παθενά. Α, μη χαμογελάς, 35 χρόνια, σκέψου, χειμώνα, καλοκαίρι, νύχτα, μέρα. 35 χρόνια επάνω σε ένα στήλο, ζει και μαρτυρεί. Φρύγε, πούμε εμείς. Εγώ είμαι 29 ετών. Εσύ θα έλεσαι νιώτερος. Πριν γεννηθούμε εμείς, φαντάσου το, ανέβηκε ο Σιμεών στο στήλο και έκτοτε μένει αυτού εμπρός εις τον Θεό. Δεν έχω σήμερα κεφάλι για δουλειά. Πλην τούτο με δικάλιο να δεις, που ό,τι κι αν λένε οι άλλοι σοφιστέ, εγώ τον παραδέχω με τον Λάμωνα για πρώτο της Συρίας πριν. Οφείλω χάριτας, το ομολογώ. Στην πατριώτησά μου και τη συγγενή του πιθανού πατρός μου είναι αδελφή, τη γραίαν μεσήτριαν Κερκό, που μου είπε να έρθω εδώ, στην νεοτάτην πόλη, τη γρανόκερτα, την πλουσιωτάτη, την Ευδέα. Το θέατρο είναι μέσον για να γνωριστώ. Πολύ καλά για ηθοποιός περνώ. Δεν είναι εδώ Αλεξάνδρεια, δεν είναι Αθήνα. Έπαιξα, όπως, το Σοφόκλειο Νέμο. Και επίσης, όπως το Ευρυπίδη των υπόλοιπων. Και οι θεατές είπανε πως στην πόλη των δεν ήταν συμπαθητικότερων ηθοποιών. Ή νέων. Ένας πολίτης πλούσιος και θαυμάσιος, πολυδάτομος. Με παρατήρησαν ιδιαίτερος. Αυτά θα τα φροντίσει η έμπειρη Κερκό, παίρνοντας κιόλας τα μισά για μεσητεία η αχρία. Α, μέρος έκτακτον τα τυγρανόκερτα. Όσο διαρκέσουν δηλαδή, γιατί ασφαλώς θα τα χαλάσουν επιτέλους οι Ρωμαίοι. Όνειρα βλέπει ο βασιλεύς τη γράνηση. Μα εμένα, με κόφτη. Το πολύ θα μείνω 1-2 μήνες και έπειτα φευγιώ. Και τότε, θα διαφορώ τελείως αν καταστρέψουν οι Ρωμαίοι τα τυγρανόκερτα. Και την Κερκό. Ένδοξε Πτολεμέ. Ένδοξε Πτολεμέ. Ένδοξε Πτολεμέ. Ιδού το ποίημα το σχετιζόμενο με τα αισθήματα που τα επροκάλεσε εν Ελλάδη η εκστρατεία του Αγισιλάου. Η υπερηφάνεια των Ελλήνων εξηγέρθη αγνή φιλοπατρία. Οι ενθουσιώντες Έλληνες, πάντες οι Έλληνες πρόθυμοι σπέβδουν. Η ακάθεκτος ορμή προς τον ηρωισμόν εφάνει των Ελλήνων. Σοφέ ποιητή, η στίχη σου είναι λίαν καλή, αλλά ιστορικώς αβάσιμη. Θαρώ πως κάπως την ιστορική ακρίβεια παράβλεψες. Ένδοξε Πτολεμέ. Λες οι ενθουσιώντες Έλληνες, κι αλλού αν άκουσα καλά σύμπαν το ελληνικό, κι αλλού πάντες οι Έλληνες πρόθυμοι σπέβδουν. Πολύ συμφώνους μας τους παρέστησες τους Έλληνας. Ξέχασες τους Θηβαίους και την προσβολή που κάμανε στον ήρωά σου στην αυλίδα. Δεν τον επέτρεψαν να θυσιάσει καν.
τους Αθηναίους ξέχασες του Κόνονος στη δράση κατά θάλασσαν και των συνδυασμών Θηβαίων, Κορινθίων και Αθηναίων όπου ματέωσαν Αντινός όλη την εκστρατεία του Αγισιλάου. Όχι όπως εσύ, σοφέ ποιητή. Αλλά γνωρίζομαι και εμείς ελληνική ιστορία. Η στίχη σου είναι υπερβολική και τα ρηθέντα για τους Έλληνας ιστορικώς ακροσφαλή. Ένδοξε Πτολεμαί, αυτά είναι επουσιώδη. Επουσιώδη, πώς, εκφράζεσαι ρητός. Η υπερηφάνεια των Ελλήνων, εξηγέρθη η αγνή φιλοπατρία, η ακάθεκτος ορμή προς τον ηρωισμό εφάνη των Ελλήνων. Ένδοξε Πτολεμαί, οι Έλληνες αυτοί είναι Έλληνες της τέχνης, συνθηματικοί, υποχρεωμένοι να αισθανθούν ως εγώ. Η Αλεξανδρινή είναι ανιάτως ελαφρύ. Είναι ελαφρόν τον Αλεξανδρινό το ήθος. Ένδοξε Πτολεμαί, τον Αλεξανδρινό ο πρώτος είσαι εσύ. Μέχρι κοινός, μέχρι κοινός. Είμαι και Μακεδόν το γένος, αμυγής τελείως. Μέγα έθνος μακεδονικών, πλήρες δράσεως και σοφρός ήλις. Έχασα την παλιά μορμή, το θάρρος μου. Του κουρασμένου σώματός μου, του άρρωστου σχεδόν θα έχω κυρίως τη φροντίδα. Και ο επίλυπος βίος μου θα διέλθει αμέριμος. Δεν έχω όρεξη να διασκεδάσω. Βουλή! Στο τραπέζι βάλτε πολλά τριαντάφυλλα. Τι αν στη Μαγνησία ο Αντίοχος κατεστράφηκε. Λένε πανολεθρία έπεσε απάνω του λαμπρού στρατεύματος τα πλήθια. Μπορεί να τα μεγάλωσαν, όλα δε θα είναι αλήθεια. Ήθε, γιατί αγκαλά και εχθρός είμαστε μια φυλή. Όμως ένα ήθε είναι αρκετό. Ίσως κιόλας πολύ. Την εορτήν βέβαια δεν θα αναβάλω. Όσο κι αν στάθηκε του βίου μου η κόποσης μεγάλη, ένα καλό διατήρησα. Η μνήμη διόν δε μου λείπει. Θυμάμαι πόσο στη Συρία θρύνησαν, τι είδους λύπη είχαν, σαν έγινε σκουπίδι μάνα των Μακεδονία. Να αρχίσει το τραπέζι. Βουλή! Τους αυλούς, τη φωταψία. Αντόφεραν οι χριστιανοί να το κρεμάσουν. Το 17χρονο αθώο παιδί. Η μάνα του στην κρεμάλα εκεί κοντά σέρνουνταν και χτυπιούνταν μες τα χώματα. Κάτω από το μεσημεριανό, τον άγριο ήλιο. Ότε ούρλιαζε και κράβγαζε σαν λύκος, σαν θηρίο. Και πότε εξαντλημένη η μάρτη σαν ρολογούσε. Thank you.
και όταν το ανέβασαν τη σκάλα της κρεμάλας και πέρασαν το σκηνί και το πλήξαν. Το 17χρονο αθώο παιδί και ελεϊνά κρεμιούνταν στο κενό με τους σπασμούς της μαύρης του αγωνίας. Το εφηβικό, ωραία καμωμένο σώμα. Η μάνα η μάρτισσα κυλιούντανε στα χώματα και δεν μυρολογούσε πια για χρόνια τώρα. Τάφτης πόλεως, ο εύτυχος ο φημισμένος για εμορφιά, με θαύμα σαν παθή σοφή, και επίσης ο επιπόλεως, ο απλούς λαός. Και χαίρομαι ίσα και για τα δυο, μα από το πολύ να είναι ο κόσμος να χτίσω κερνή. Η καταχρήσεις με έφτυρα, με σκότωσε. Διαβάτε, αν είσαι Αλεξανδρές, δεν θα επικρίνεις. Ξέρεις την ορμή του δύο μας. Τι θερμινέτη, τι ειδονή υπερτάτα. Εδώ δεν είμαι ο πλέον που ακούστηκα στην Αλεξάνδρεια, όπου δύσκολα ξυπάζονται με τα λαμπρά μου σπίτια για τους κήπους, για τα άλογα και για τα μάξι, για τα διαμαντικά και τα μετάξια που φορούσα. Άπαγε, εδώ δεν είμαι ο πλέον εκείνος. Τα 28 του χρόνια να σβηστούν. Είμαι ο Ιγνάτιος, αναγνώστης, που πολύ αργά συνήλθα, αλλά όμως κι έτσι 10 μήνες έζησα ευτυχής μες στην γαλήνη και μέσα στην ασφάλεια του Χριστού.
τέλος επήλθε. Πότε ήμουν ευτυχής. Ο Ερμοτέλης με είχε αχώριστον του φίλο. Τεσίστατες μου μέρες, μόνο που προσποιούνταν πως δεν ανησυχούσε. Ένιωνα εγώ συχνά τα μάτια του γραμμένα, σαν νόμιζε που λίγο είχα αποκοιμηθεί. Έπεφτε ενός αλόφρον στις κλίνες μου το άκρο. Αλίμεθαν κι οι δυο, νέοι μιας ηλικίας, 23 ετών. Προδότης είναι η μοίρα. Ίσως κανένα πάθος άλλο τον Ερμοτέλη να παίρνουν από μένα. Τελείωσα καλός, εν διαμερίστου αγάπη. Ο Λάνης που αγάπησες, εδώ δεν είναι, Μάρκε. Στον τάφο που έρχεσαι και κλαις και μένεις ώρες και ώρες. Τον Λάνη που αγάπησες, τον έχεις πιο κοντά σου, στο σπίτι σου, όταν κλείεσαι και βλέπεις την εικόνα. Που αυτή, κάπως, διατήρησε. Και που να αξίζει. Που αυτή, κάπως, διατήρησε. Ό,τι είχες αγαπήσει. Θυμάσαι, Μάρκε, που έφερες από του Ανθυπάτου το Μέγαρο τον Κυριναίο, περίφημο ζωγράφο, και με τι καλλιτεχνική εκείνου σπανουργία. Μόλις είδε τον φίλο σου και ήθελε να σε σπίσει. Ο Ουσιάκη, εξάπαρτος, έπρεπε να το κάνω. Με αυτόν τον τρόπο πιο πολύ θα ακούνταν η εικόνα του. Ο Λάνης σου δεν δανείζε την εμορφιά του έτσι και σταθερά εναντιωθείς είπε να παρουσιάσει. Όχι διόλου τον Ιάκυνθο, όχι κανέναν άλλον, αλλά τον Λάνη, υιό του Ραμετίου, Αλεξανδρέα. Καφενείο όπου επήγαιναν μαζί ο φίλος του εδώ προ τριών μήνων του είπε: δεν έχουμε πεντάρι, δυο πάμπτωχα παιδιά είμαστε ξεπεσμένα στα κέντρα τα φουνά, στο λέγω φανερά, με σένα δεν μπορώ να περπατώ, ένας άλλος. Και τάξη δυο φορές λες και κάτι με τάξω τα μαντήλια για να τον ξαναπάρει. Εχάλασε τον κόσμο και βρήκε 20 μοίρες. Ήλθε ξανά μαζί του για 4-20 μοίρες, μα και κοντά σ' αυτές για την παλιά φιλία, για την παλιά αγάπη, για το βαθύ αισθήμα. Ο άλλος ήταν ψεύτης, παλιό παιδό, σωστό. Μια φορεσιά μονάχα του είχε κάνει και με το στανιό και τούτη με χίλια παρακάλια. Μα τώρα πια δεν θέλει
λογική του κάσα, του έβαλε λουλούδια, ωραία λουλούδια, γιάσπα, που στέριαζαν πολύ στην εμορφιά του και στα 22 του χρόνια. Νοικιάζονται κι αυτοί και πλαγινοί για εμπορικά γραφεία. Όλο το σπίτι έγινε γραφεία μεσητών, εμπόρων και εταιρείες. Α, η κάμαρη αυτή τη γνώριμη που είναι. Κοντά στην πόρτα εδώ ήταν ο καναπές και μπρος του ένα τουρκικό χαλί. Σημά, το ράφι με δυο βάζα κίτρινα. Δεξιά, όχι, αντικρή, έναν τολάπι με καθρέπτη. Στη μέση το τραπέζιο που έγραφε και τρεις μεγάλες ψάθινες καρέκλες. Πλάι στο παράθυρο ήταν το κρεβάτι που αγαπηθήκαμε τόσες φορές. Θα βρίσκονται ακόμη τα καημένα πουθενά. Πλάι στο παράθυρο ήταν το κρεβάτι. Ο ήλιος του απογεύματος το φθάνει ως τα μισά. Απόγευμα η ώρα 4. Είχαμε χωριστεί για μια εβδομάδα μόνο. Αλίμονα, η εβδομάδα εκείνη έγινε παντοτινή. Δώδεκα και μισή. Γρήγορα πέρασε η ώρα από τις 9 που άναψα την λάμπα και κάθισα εδώ. Καθόμουν χωρίς να διαβάζω και χωρίς να μιλώ. Με ποιον να μιλήσω, κατάμονος μέσα στο σπίτι αυτό. Ο είδωλον του νέου σώματός μου, από τις 9 που άναψα την λάμπα, ήλθε και με ύβρε και με θύμισε κλειστές κάμαρες αρωματισμένες και περασμένη ειδονή. Τι τολμηρή ειδονή. Και επίσης με έφερε στα μάτια εμπρός δρόμους που τώρα έγινε αναγνώριστα. Κέντρα γεμάτα κίνηση που τέλεψε. Και θέατρα και καφενεία που ήσαν μια φορά. Το είδωλο του νέου σώματός μου ήλθε και με έφερε και τα λυπητερά πένθη της οικογένειας, χωρισμοί, αισθήματα δικών μου, αισθήματα των πεθαμένων, τόσο λίγο εκτιμηθέντα. 12:30. Πώς πέρασε η ώρα.
12:30. Πώς πέρασαν τα χρόνια. Ένα τέτοιο λόγο πώς να πω προς τη μητέρα μου. Ότι απαιτεί ο Πτολεμαίος για εγγύηση της συμφωνίας μας να αποσταλεί κι αυτή σε Αίγυπτον και να φυλάτεται. Λίαν ταπεινωτικών, ανίκιον πράγμα. Μα υπέροχη γυναίκα τον κατάλαβε και τον ενθάρρυνε να εξηγηθεί. Και γέλασε. Και είπε. Βεβαίως πιένω. Και μάλιστα χαίρομαι που μπορώ να είμαι στο γύρας μου ωφέλιμη στη Σπάρτη ακόμη. Όσο για την ταπείνωση. Μα αδιαφορώ. Το φρόνημα της Σπάρτης ασφαλώς δεν είναι ικανός να νιώσει ένας λαγίδης χθεσινός. Όθεν και οι απαιτήσεις του δεν μπορεί πραγματικώς να ταπεινώσει. Δέσποιναν επιφανήνω σε με. Σπαρτιά του βασιλέως μητέρα. Με στο πλοίο πήγε
Αλέξανδρος Φιλίππου και οι Έλληνες, πλην Λακεδαιμονίων. Αλέξανδρος Φιλίππου και οι Έλληνες, πλην Λακεδαιμονίων. Αλέξανδρος Φιλίππου και οι Έλληνες, πλην Λακεδαιμονίων. Μπορούμε κάλλιστα να φανταστούμε πως θα διαφόρησαν παντάπαση στη Σπάρτη για την επιγραφήν αυτήν. Πλην Λακεδαιμονίων. Μα φυσικά, δεν ήσαν οι Σπαρτιάτε για να τους οδηγούν και να τους προστάζουν σαν πολυτίμους υπηρέτας. Άλλωστε, μια πανελλήνια εκστρατεία δίχως Σπαρτιάτη βασιλέα για αρχηγό, δεν θα τους φαίνονταν και πολλής περιοπής. Α, βεβαιότατα. Πλην Λακεδαιμονίων. Είναι και αυτή μια στάση. Νιώθετε. Έτσι. Πλην Λακεδαιμονίων, στο Γρανικό. Και στην Ισό μετά. Και στην τελειωτική τη μάχη, όπου εσαρώθη ο φοβερός στρατός, που Στάρβυλα συγκέντρωσαν οι Πέρσες. Ο Απτάρβυλα ξεκίνησε για νίκη και σαρώθη. Κι απ' τη θαυμάσια πανελλήνια εκστρατεία, τη νίκη φόρα την περιλαμπρή. Περιλαλητή τη δοξασμένη, ως άλλη δεν δοξάστηκε καμιά, την απαραμιλή. Κι όσοι άλλοι! Με τις εκτεταμένες επικράτειες, με την ποικίλη δράση των στοχαστικών προσαρμογών και την κοινή ελληνική λαλιά. Ως μέσα στη Βακτριανίτη πήγαμε, ως τους Ινδούς. Για Λακεδαιμονίους να μιλούμε τώρα. Πηγήκαμε εμείς, ελληνικός καινούριος κόσμος μέγα. Της Ναυπάκτου, ο Αγέλαος μίλησε τα σωστά. Μη πολεμάτε πια οι Έλληνες τους Έλληνες. Κοντά μας ο αγών γίνεται που μας απειλεί. Είτε η Καρχιδόν νικήσει, είτε η Ρώμη, προς εμάς κατόπι θα στραφεί. Ω, Βασίλε Φίλιππε, να θεωρείς όλους τους Έλληνες δικούς σου. Αν επιθυμείς πολέμους, ετοιμάσου τον νικητή της Ιταλίας να την κρίσεις. Δεν είναι πια καιρός να πολεμούμε ο ένας τον άλλο. Ω, Βασίλε Φίλιππε, σώσε την Ελλάδα. Λόγια σοφά, μα δεν επιάσαν. Στες φοβερές, επάρατες ημέρες. Των κοινών κεφαλών. Της Μαγνησίας, της Πίδνας, της Ανδριανόπολης, της Τραπεζούντας, της Σμύρνης, της Αλικαρνασσού, της Αμοχώστου, της Κερίνιας. Μουσική.
σοφά, λόγια σοφά. Μα δεν έπιασαν τόπο, μα δεν έπιασαν τόπο. Στες φοβερές, στες φοβερές, στες φοβερές επαράτες, στες φοβερές επαράτες, επαράτες ημέρες. Τον κοινός κεφαλών της Μαγνησίας της Πύρνας, τον κοινός κεφαλών της Μαγνησίας της Πύρνας, της Αντριανόπολης, της Αντριανόπολης, της Αντριανόπολης, της Αντριανόπολης, της Τραπεζούντας, της Μύρνης, της Αλικαρνάσου, της Τραπεζούντας, της Μύρνης, της Αλικαρνάσου, της αμοχός του της Χερίνιας, της αμοχός του της Χερίνιας, της αμοχός του της Χερίνιας, της αμοχός του της Χερίνιας. Των κοινός κεφαλών της Μαγνησίας, της Πύρνας, τα λόγια τα σοφά, τα λόγια τα σοφά, τα λόγια τα σοφά, τα λόγια τα σοφά. Τα λόγια τα σοφά που δεν έπιασαν τόπο. Στεκοντεύουμε να φτάσουμε, Ερμητέ. Μεθαύριο φαρό. Έτσι είπε ο Πλιακός. Τουλάχιστον στη θάλασσά μας πλέουμε. Νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου. Αγαπημένα, των πατρίδων μας νερά. Γιατί έτσι σιωπηλός? Ρώτησε την καρδιά σου. Όσο που από την Ελλάδα μακρινόμεθαν, δεν χαίρωσουν κι εσύ. Αξίζει να γελιούμαστε? Αυτό δεν θα ήταν βέβαια, Ελληνοπρεπές. Ας την παραδεχθούμε την αλήθεια πια. Είμεθα Έλληνες κι εμείς, τι άλλο είμεθα? Αλλά με αγάπες και με συγκινήσεις της Ασίας, αλλά με αγάπες και με συγκινήσεις που κάποτε ξενήσουν τον ελληνισμό. Α, όχι, δεν ταιριάζουν σε μας αυτά. Σε Έλληνα σαν και εμάς δεν κάνουν τέτοιες μικροπρέπειες. Το αίμα της Συρίας και της Αιγύπτου που ρέει μες στις φλέβες μας, να μην τραβούμε, να το τιμήσουμε και να το καυχηθούμε. Τουλάχιστον στη θάλασσά μας πλέουμε, νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου. Αγαπημένα των πατρίδων μας νερά, νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου. Αγαπημένα των πατρίδων μας νερά. Είμεθα Έλληνες και εμείς, τι άλλο είμεθα? Αλλά με αγάπες και συγκινήσεις της Ασίας. Αλλά με αγάπες και συγκινήσεις της Ασίας. Που κάποτε ξενίζουν τον
τον ελληνισμό. Στη θάλασσα μας πλέουμε, νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου. Αγαπημένα των πατρίδων μας νερά, νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου. Αγαπημένα.